είστε εδώ σήμερα να μιλήσουμε για ένα τόσο συγκινητικό, θα έλεγα, και πολύ γεμάτο συναίσθημα θέμα, που είναι το θέμα αυτό με την μικρασιά της γυναίκας στην προσφυγιά. Αυτή η γυναίκα είναι, θα λέγαμε, το τραγικότερο θύμα της καταστροφής. Οι άντρες που σκοτώθηκαν, που έμειναν πίσω, ιδίως αυτοί που εκτελέστηκαν γρήγορα, είναι οι πιο τυχεροί μέσα στο δράμα τους, μέσα στην ατυχία τους. Ξέρετε πολύ καλά και από βιβλία και από μαρτυρίες 1002 και από τις οικογένειές σας πόσο πολύ υπέφεραν εκείνοι οι άντρες που άφησαν τα κοκαλάκια τους στις εσχατιές της Ανατολής μέχρι τα μέρη του Εφράτη και του Κουρδιστάν που ακούμε σήμερα, αλλά και πόσο βασανίστηκαν οι γυναίκες που απέμειναν, αυτές που ήρθαν εδώ και έπρεπε να ζήσουν τις οικογένειές τους ή και τον εαυτό τους ακόμη και αν ήταν μόνες. Αυτές οι γυναίκες είναι τραγικές φιγούρες. Άφησαν πίσω μια πατρίδα γεμάτη αίμα και ήρθαν σε έναν τόπο ξενάρες, έτσι τις αποκαλούσαν στη Σάμο. Ξενάρες, να φύγετε από εδώ. Φανταστείτε, τα ανάλογα έχουμε δει και σήμερα με ξένους, όχι με Έλληνες πρόσφυγες. Τον πρόσφυγα δεν τον θέλει κανένας ποτέ. Όσο και αν είναι εξελιγμένη κοινωνία, είναι μέσα στην ανθρώπινη υπόσταση, φαίνεται, τον πρόσφυγα και τον ξένο τον φοβόμαστε και τον αποδιώκουμε. Τα ξέρουμε αυτά και από τα τελευταία χρόνια. Αυτές οι γυναίκες λοιπόν πρώτα απ' όλα είδαν εκτελέσεις, είδαν σφαγές, απαγωγές των παιδιών, των συζύγων, των συγγενών τους, των χωριανών, των φίλων μέσα στη μεγαλύτερη οδύνη που μπορεί να ζήσει άνθρωπος. Πέρασαν μέρες πραγματικής κόλασης ώσπου να σωθούν. Υπήρξαν τα πιο τραγικά θύματα, γιατί πολλές από αυτές βιάστηκαν και υπέστησαν τα πάνδυνα. Αν σώθηκαν, εγώ ήξερα περιπτώσεις από τη γειτονιά μου που ήταν τραγικές, δηλαδή μάνα στα Λάτσατα πήγε να ρίξει τη 12χρονη κόρη της στο πηγάδι της Παναγιάς που πέσανε πάρα πολλές αλατσατιανές και πνιγήκαν και σκοτωθήκαν, και πήγε Τούρκος, και αυτή η γυναίκα μου έλεγε εμένα Τούρκος με έσωσε. Ένας Τούρκος άγνωστος που άστραψε ένα χαστούκι στη μάνα της και της είπε καλά μωρή, εσύ να πέσεις και να πνιγείς. Αυτό το κοριτσάκι τι σου φταίει να το σκοτώσεις? Που ήταν 12 χρονών εκείνη η Κυράνα, Άννα Κουνέλα τη λέγανε αυτή, και το έλεγε και το διηγόταν και έλεγε εγώ ζω με έσωσε Τούρκους. Λοιπόν, πάρα πολλές γυναίκες αυτοκτόνησαν ή δεν μπορούσαν να ζήσουν αυτή την τροπή του βιασμού ή πόσων άλλων εξευτελισμών που υπέστησαν. Φανταστείτε επίσης και πάρα πολλές άλλες που απήχθησαν, δεν ήρθαν στην Ελλάδα, δεν έζησαν ως πρόσφυγες εδώ, απήχθησαν και μπήκαν σε χαρέμ και έγιναν οι γυναίκες Τούρκων. Δεν ξέρουμε, από διάφορα βιβλία μαθαίνουμε έτσι κάπως ότι μερικές έζησαν καλά, αλλά δεν ξέρουμε και οι άλλες τι απέγιναν, διάφορες ιστορίες που μπορεί να έχουν και δώσει υπερβολής. Αυτές όλες οι γυναίκες υπολογίστε ότι δεν τα έπαθαν το 22. Μην ξεχνάμε τον πρώτο διωγμό, από το 14 έχουν αρχίσει αυτά τα βάσανα. Από το 1914 οι Έλληνες της Θράκης, της παραλίας της Μικρασιατικής, της Προποντίδας, του Πόντου, υφίστανται διωγμούς, κατατρεγμούς, εξορίες. Οι πιο τυχεροί στον πρώτο διωγμό είναι αυτοί που ήρθαν στην Ελλάδα. Και οι πιο άτυχοι αυτοί που εξορίστηκαν, όπως οι Πόντιοι στο εσωτερικό του Πόντου που αποδεκατίστηκαν. Μέσα στο καταχύμωνο σηκώνονταν άντρες, γυναίκες, παιδιά με τα νυχτικά και πήγαιναν στα βουνά του Πόντου με 2 μέτρα χιόνι. Ποιος να ζήσει? Έχουμε το κλασικό παράδειγμα της Τρίπολης του Πόντου, που είναι ένα θαυμάσιο βιβλίο που είχε γράψει η Τατιάνα Γκρίτσι Μιλέξ πριν πάρα πολλά χρόνια. Από 2.800 Τριπολίτες στην Καλιθέα ήρθαν 190. Μιλάμε για αυτή είναι η γενοκτονία των ποντίων που λέμε. Έπειτα αυτές οι γυναίκες που χάνουν την πατρίδα, τους συγγενείς και κλείνονται ας πούμε στα χαρέμια, φανταστείτε τι πίκρα έζησαν και αυτές από εκεί, που έχασαν ό,τι είχαν και δεν είχαν και πέρασαν σε έναν άλλο κόσμο, μουσουλμανικό, τουρκικό. Μπορεί να τις καλόχαν οι άντρες τους, αλλά δεν ξέρουμε μέσα τους τι συναισθήματα κουβαλούσαν. Αυτές που γλίτωσαν και ήρθαν στην Ελλάδα έφεραν για πάντα αυτά τα ψυχικά και σωματικά πολλές φορές τραύματα. Δεν τα ξεπέρασαν ποτέ ως το τέλος της ζωής τους,
θυμόντουσαν και δεν έφυγαν. Μπορεί να μην τα διηγούνταν συχνά, γιατί ξέρετε και αυτό, άλλες, εγώ το ξέρω από προσωπικά βιώματα, άλλες διηγούνταν πια, είχε περάσει χρόνια πολλά, είχαν περάσει 60 χρόνια από την καταστροφή και γελούσαν, ας πούμε, που έλεγαν πως πηδάγανε τις μάντρες στη φλεγόμενη Σμύρνη. Να δεις Θοδωρή που πήδηξα τη μάντρα, είδω καμιά τσαδρεφής μου και πέσε στον άλλο μπατσέ. Και δίνω κι εγώ ένα σάλτο και είχασα και το παπούτσι μου. Εκεί να τις βγαίνει. Τα διακομωδούσαν. Αυτά που είναι οι τραγικές ώρες σωτηρίας δύο νεαρών κοριτσιών, ας πούμε τότε. Ενώ άλλες δεν έλεγαν τίποτα. Είχαμε άλλες που ξέραμε ότι ξέραν πολλά, έχουν δει τα μάτια τους και λέγαν άστε τα αυτά, περάσαμε. Δεν θέλαν ούτε να τα σκέφτονται. Στην προσφυγιά αυτές οι γυναίκες είναι βασίλισσες της φτώχειας. Οι βασίλισσες της φτώχειας, στην κυριολεξία. Είναι ψυχικαράκοι που σηκώνουν όλο το βάρος της οικογένειας. Αν υπήρχαν κάποια παιδιά, αν υπήρχε κάποια μάνα ή ένας παππούς γέροντες ή τίποτα συγγενείς άλλοι ηλικιωμένοι, αυτές όμως σώσανε όλα τα μέλη της οικογένειας γιατί αυτοθυσιάστηκαν. Η προσφυγίνα αυτοθυσιάστηκε για ό,τι της απέπινε. Έχασε πάρα πολλά, αλλά έδωσε την ψυχή της για να σώσει αυτά που της μείνανε. Ρίχτηκαν στη δουλειά, με σθένος και δύναμη αξιοθαύμαστη. Θυμηθείτε τι περάσαμε πριν μερικά χρόνια με τον κορονοϊό που λέγανε δεν μπορούμε, τι είναι αυτό. Τίποτα δεν είναι αυτό, τίποτα. Φτερό στον άνεμο ήταν αυτό. Κλειστήκαμε μέσα δηλαδή και δεν μπορούμε, μην τυχόν και δεν πιούμε στους καφενέδες τον καφέ και δεν συναντήσουμε τις φιλινάδες μας να καπνίσουμε μισό πακέτο τσιγάρα. Τι έχουν υποστεί οι προηγούμενοι στα βάσανα αυτά της ζωής, τα ξαφνικά. Οι γενναίες, υπομονετικές γυναίκες, δραστήριες, πέσανε με τα μούτρα στη δουλειά όπου βρήκαν. Αρχοντοπούλες που δεν είχαν βάλει το δάχτυλό τους στο νερό, τις είχαν οι γονείς τους μη βρέξει και μη στάξει, γίνανε δούλες που λέγανε οι Σμυρνιές, δηλαδή υπηρέτριες σε σπίτια καλά. Εμείς είχαμε εκεί στην Κηφισιά τη Βίλα Καζούλη, την ξέρετε όλοι. Δούλευε μια Αλατσατιανή, η οποία ήταν εξαιρετική, αγρότησα ήταν, αλλά ήξερε πολύ καλό νοικοκυριό. Και δούλευε κιλά μέσα και τις λέγανε οι άλλες, αυτοί συμπέρωνε, την καλούσανε, όχι σαν υπηρέτρια όλο τον καιρό, όταν είχαν τραπέζια οι Καζούλιδοι και την καλούσαν οι κιλά και τις λέγανε οι άλλες, μωριλουλουδιά, τι είδες η κιλά μέσα, τι έχει. Τι να σας πω κορίτσια, έχει ασήμι κρίσταλο και μετάξι, τίποτα άλλο δεν έχει αυτό το σπίτι. Και σιδέρωνε υπέροχα τα λινά που δεν, τα τραπεζομάτια και όλα αυτά που θέλανε για τις γιορτές τους και καλούσαν την προσφυγοπούλα να τα κάνει αυτά. Αυτή ήταν εξαιρετική σε τούτη τη δουλειά. Αυτές λοιπόν ρίχτηκαν με τέτοια αυτοθυσία στις δουλειές, γίνανε μοδίστρες και κεντίστρες. Ξέρανε και έτοιμασαν να είναι δική τους τέχνη γλέτη. Έτσι, κεντούσαν τα βρυγιά τους, ήταν η απασχόλησή τους. Όμως εδώ στην Ελλάδα το κέντημα αυτό τις έσωσε. Πάρα πολλές γυναίκες, το ξέρετε και από τη Νέα Ιωνία, δούλεψαν στο κέντημα και μέχρι πολλά χρόνια, μέχρι και το 60 και το 70 κεντούσαν πληκιά. Γιατί κεντούσαν με υπέροχο τρόπο, ήξεραν πολύ ωραίες βελονιές και τέτοια. Μετά το 1925 μέχρι το 30 πουλήθηκαν στην Ελλάδα εκατοντάδες χιλιάδες μηχανές, ραπτομηχανές που τις αγόρασαν κυρίως οι προσφυγίνες με τα λεφτά της επιζημίωσης που λέγανε, με τα λεφτά από τις ομολογίες. Γιατί για να μπορέσουν να ράβουν και να πουλάνε ρούχα, να ράβουν είτε ρούχα του σπιτιού είτε ρούχα για τους ανθρώπους. Πάρα πολλές, ιδίως αυτές που ήταν από αγροτικές περιοχές, μόνες τους τα καταφέρανε πολύ συχνά γιατί δεν είχαν άντρα και τα καταφέραν στα χωράφια με πάρα πολύ σκληρή δουλειά. Εργάτριες, τα εργοστάσια όλα γεμίσαν από αυτές τις γυναίκες, τις προσφυγοπούλες που τις εκμεταλλεύονταν κιόλας, δεν τους δίνανε το καλό μεροκάματο. Πολλές γίνανε πολίτριες, γίνανε υπάλληλοι όσες ήξεραν ιδίως γράμματα, γιατί πάρα πολλές από αυτές είχαν υψηλότερο μορφωτικό επίπεδο από τις ντόπιες Ελληνίδες σε γενικό βαθμό. Και παράλληλα είναι αυτές που πρωτοξεκίνησαν το συνδικαλισμό γυναικών. Όλες αυτές που δούλευαν στα εργοστάσια και
στα διάφορες, σε αυτές τις δουλειές, όπως και εδώ στη Νέα Ιωνία που είχε τόσα πολλά, εκείνες οι γυναίκες του εσωτερικού που ήξεραν το χαλί, οι χαλιτσούδες. Ολόκληρες οικογένειες ζήσανε, το ξέρετε πάρα πολύ καλά εδώ στη Νέα Ιωνία, γιατί είχε πολλές από αυτές που ήταν εξαιρετικές υφάντρες, όπως αυτή που έχει στη φωτογραφία η πρόσκληση, που είναι η Ευανθία, νομίζω, μια Καπαδόκησα από το Ένεχιλ με τις χώρες της, η καλύτερη χαλιτσού της Νέας Ιωνίας είναι αυτή. Ναι, αυτή η φωτογραφία την είχαμε και στην έκθεση στο Μουσείο Μπενάκη, στην έκθεση το 22. Παράλληλα, αυτές οι γυναίκες που με τόση αυταπάρνηση πέσανε και κάνανε τις πιο σκληρές δουλειές και γυρίζανε από ήλιο σε σκοτάδι, φεύγαν τα χαράματα και γυρίζαν τη νύχτα στα σπίτια τους, ήταν παράλληλα και νοικοκυρές και μάνες και πατέρες, είχαν και το σπίτι να κάνουν, τη λάτρα του σπιτιού και όλα αυτά. Παρόλη αυτή την τόσο έντονη δραστηριότητά τους, λιδωρήθηκαν και κλεβάστηκαν όσο καμιά Ελληνίδα. Είναι αυτές οι παστρικές, οι Σμυρνιές, συνώνυμο με την πόρνη έγινε η προσφυγοπούλα, η λέξη. Ήρθαν εδώ, λέγανε ακόμα και έγκριτοι δημοσιογράφοι και λογοτέχνες, όπως ο Ζαχαρίας Παπαντονίου και πολλοί άλλοι, στις εφημερίδες της Αθήνας, ήρθαν εδώ αυτές με τα καμώματά τους, οι Ανατολίτισσες, οι Ξετσίποτες, οι Πίξες, για να μας πάρουν τους άντρες και να χαλάσουν τα χρηστά ήθη της Αθηναίας. Έτσι, να την κάνουν την Αθηναία, να βγει στο κλάλι, δεν ξέρω τι πιστεύατε. Απτόητες όμως οι δικές μας, ευρηματικές, τις ματάρες με την καλή έννοια και δυναμικές όσο γίνεται. Ακόμη και στο σπίτι. Και ποιος δεν θυμάται την ευρηματικότητα των πανφτωχών νοικοκυράδων. Βάλε μορσή πιο πολύ ψωμάκι στο κιμά και να φτουρίσει. Θα έρθει, θα φέρει και τα φύλλο του ο πατέρας σου. Να φτουρίσουν οι κεφτέρες. Να πάμε όλοι, ας πούμε, να γίνουν πιο σε τέτοια πράγματα. Ή το φαΐ που περίσσευε στο κελιγάκι, το λίγο το κάνανε πολύ. Και το κάνανε και αλλιώτικο και νόστιμο και ωραίο, όχι όπως να είναι. Αυτές ξανάστησαν τη ζωή εδώ. Ήρθανε πεθαμένες από τόπους κρανίου και στήσανε τη ζωή εδώ, και σε αυτές είναι δικό τους έργο η διάσωση της μνήμης. Δεν είναι τόσο των αντρών όσο των γυναικών αυτό το έργο. Αυτές διέσωσαν τη μνήμη και τα αντέτια που λέμε, τα έθιμα. Η διατήρηση της πατρίδας, η μνήμη της πατρίδας, να μην χαθεί η πατρίδα. Μέχρι σήμερα, όσοι είστε προσφυγικής καταγωγής, το ξέρετε πάρα πολύ καλά αυτό, το έχετε νιώσει. Και επίσης ήταν αυτή η γυναίκα θυσία που ήρθε εδώ με την ψυχή της κουρελιασμένη, ανασταίνει και μια και δυο γενιές ανθρώπων με αξιοπρέπεια, και η Ελλάδα τους χρωστάει πάρα πολλά. Έπρεπε σε κάθε προσφυγική γειτονιά το κυρίαρχο μνημείο να είναι το άγαλμα της μάνας στη Θρασιάτισσα, όπως είναι στη Μυτιλήνη και σε άλλες προσφυγικές γειτονιές. Δεν ξέρω, έχετε εδώ στη Νέα Ιωνία, βέβαια. Εμείς δυστυχώς δεν έχουμε. Το άγαλμα της μάνας της προσφυγίνας, αυτή που έρχεται και συνήθως είναι μια μάνα που κοιτάει το υπερπέραν, ας πούμε, με ένα ή δύο παιδιά και ένα στην αγκαλιά. Αυτό το μνημείο πρέπει να το έχουν όλοι οι προσφυγικοί συνοικισμοί, όλες οι προσφυγικές πόλεις και τα χωριά σε όλη την Ελλάδα. Γιατί αυτή έσωσε τη Μικρασία. Υποκλεινόμαστε σε αυτές τις γυναίκες.